Καλαμαράδες, πάμε! Άλλο ένα επεισόδιο με ακόμα έναν καλεσμένο. Καλαμαράς και αυτός. Μιχάλη, καλησπέρα. Καλησπέρα Μιχάλη, καλώς ήρθες στο σημερινό μας επεισόδιο. Να είστε καλά, παιδιά. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και καλή αρχή στο καινούριο σας ξεκίνημα. Εμείς ευχαριστούμε. Ελπίζουμε να μας κάνεις και ποδαρικό. Γιατί όχι, παιδιά, μακάρι να είστε καλά. Είσαι σίγουρη? Είσαι σίγουρη? Είσαι κουκλής γενικά. Θα δείξει, ξέρω εγώ, δεν ποτέ. Θα φανεί νομίζω. Ναι, εντάξει. Μιχάλη, πες μας λίγο, πώς ήρθες στην Κύπρο, πώς έφτασες? Με αεροπλάνο, με πλοίο, πώς? Σίγουρα είναι κολυμπώντας. Εγώ ήρθα στην Κύπρο το 2020 επίσημα. Ήρθαμε στην ουσία οικογενειακώς, φέραμε την εταιρεία και ήρθαμε όλοι πακέτο. Προφανώς για οικονομικούς λόγους. Την εταιρεία τη βάλατε στο αεροπλάνο? Την εταιρεία τη βάλαμε στη βαλίτσα σίγουρα. Στα συνόδευτα. Και ήρθε πακέτο. Και στα έθραυστα. Και στα έθραυστα σίγουρα. Ναι. Ναι. Στα φορολογηθέντα, πώς τα λένε. Δεν τα πιάνει αυτά. Ναι, και ήρθαμε στην ουσία επίσημα το 2019-20 εκεί στην αλλαγή. Όταν εννοείς για οικονομικούς λόγους. Εντάξει, εννοώ ότι είναι πιο ευνοϊκή η φορολογία και έτσι, η ευημερία μιας επιχείρησης εδώ πέρα, μιας κερδοφόρας και υγιής επιχείρησης τέλος πάντων. Γιατί στην Ελλάδα, όπως ξέρουμε, εντάξει. Είναι ο πρώτος Είναι δύσκολα. ουσιαστικά επιχειρηματίας που μας το λέει αυτό. Συνήθως έχουμε εργαζόμενους οι οποίοι έρχονται για ένα καλύτερο αύριο εργασιακό. Ναι. Αλλά από ό,τι φαίνεται. Η Και Κύπρος... χτίζουν την εταιρεία τους εδώ. Ενώ βλέπουμε εδώ να μετακομίζουν και εταιρείες πέρα από. Ελπίζω σπίτια να μην Ναι. Θα το δούμε και αυτό σίγουρα. Θα το δούμε και αυτό σίγουρα. Ναι, ήταν δύσκολα στην Ελλάδα γιατί εντάξει, με το δεδομένο έτσι, οικονομικό στάτους που συμβαίνει, είναι πολύ δύσκολο να αντέξει μια εταιρεία υγιής να κάνει ας πούμε, οποιαδήποτε δραστηριότητα και οποιοδήποτε κύκλο έχει. Η δική σας η εταιρεία με τι ασχολείται, Μιχάλη? Εμείς κατασκευάζουμε εργαλεία για οδοντοτεχνίτες και οδοντίατρους και τα εξάγουμε σε 120 χώρες με ένα δίκτυο διανομών περίπου 140 διανομής που έχουμε σε κάθε χώρα από αυτές. 120 χώρες. Ναι. Τις έχεις επισκεφτεί κιόλας? Όχι. Αυτό θα ήταν. Δεν είναι εύκολο. Γι' αυτό, ήταν ωραίο. γι' αυτό έχουμε τους δικούς μας ανθρώπους που είναι εκεί σε αυτές τις χώρες και Εντάξει, έτσι νομίζω εξυπηρετούν. μια μετακόμιση εταιρείας και οικογένειας νομίζω φτάνει. Οπότε. Ναι, εντάξει. Δεν μπορείς να πας αυτά όλα ταυτόχρονα. Ήρθες μαζί με την οικογένειά σου, Μιχάλη? Ναι, ήρθα μαζί με την γυναίκα μου, με τα πεθερικά μου, όλοι μαζί στην ουσία ήρθαμε εδώ. Έχουμε φέρει την επιχείρηση, έχουμε πλέον υπαλλήλους εδώ πέρα. Μιχάλη, ήρθατε κατευθείαν στην Κύπρο ή εξετάσατε και άλλες επιλογές για τη μετεγκατάσταση της εταιρείας σας? Σίγουρα εξετάσαμε και άλλες επιλογές, δεν ήταν μόνο δρομός. Απλώς δεδομένου ότι στην Κύπρο ήταν πιο ομαλή η μετάβαση και δεδομένου της κουλτούρας και της γλώσσας και φυσικά το φορολογικό καθεστώς, ήταν έτσι ένα κινητήριος παράγοντας να έρθουμε εδώ και να κατασταθούμε. Υπήρχαν και άλλες επιλογές στο τραπέζι, αλλά νομίζω η επικρατέστερη ήταν η Κύπρος. Νομίζω και εγώ ότι, χωρίς να ξέρω τις άλλες επιλογές σας, Ναι. ότι η Κύπρος θα ήταν η πιο ομαλή μετάβαση. Ναι. Και εύκολη και η πρόσβαση. Ενώ και αεροπορικά και με το πλοίο, εντάξει, δεν μας ενώνει δρόμος, αλλά μπορεί κάποιος να μεταφέρει. Ναι, είναι πιο. Ναι. Καμία σχέση. Εκτός από την επιχειρηματική μετάβαση, η μετάβαση στην καθημερινότητα, στη ζωή, πώς την βιώνεις, Μιχάλη? Ειλικρινά ήταν πολύ εύκολο, διότι δεν έχω νιώσει ότι υπάρχει κάποια ουσιαστική αλλαγή. Ενώ ότι η καθημερινότητα που είχα και εξακολουθώ να έχω είναι στο 90% ολόιδια. Δεν αλλάζει κάτι στη ζωή μου. Πέρα το αν θες ότι από τη δική μου οπτική γωνία φυσικά, νιώθω ότι στην Κύπρο έχω καλύτερη ποιότητα ζωής, όχι απαραίτητα επειδή μπορεί να έχω 5 παραπάνω επιλογές μου για ένα καφέ, δεν μιλάω από αυτήν την άποψη. Έχω καλύτερη ποιότητα ζωής από την άποψη σταθερότητας και σιγουριάς ως προς το ότι έχεις τη δουλειά σου, έχεις κάποια εισοδήματα, πληρώνεις κάποια πράγματα, αλλά ξέρεις ότι παίρνεις και πίσω κάποια βοηθήματα, είτε αυτό έχει να κάνει με άποψη υγείας, σύστημα υγείας κλπ., είτε έχει να κάνει σύστημα εκπαίδευσης, είτε έχει να κάνει σύστημα από βοηθήματα εταιριών και οικονομικών παραγόντων γενικότερα. Οπότε είναι πιο ευνοϊκά τα πράγματα εδώ πέρα. Ίδιο effort, ίδια δουλειά, ίδιος όγκος, τέλος πάντων, ίδια καθημερινότητα, αλλά στον παρονομαστή νομίζω ότι τα περισσότερα που παίρνεις εδώ πέρα είναι τα πράγματα εδώ πέρα που παίρνεις είναι περισσότερα. Δηλαδή ο παρονομαστής είναι εθνικός. Στους ανθρώπους έχεις παρατηρήσει διαφορές από ό,τι στην Ελλάδα και στην Κύπρο? Και μες στο επιχειρήν, αλλά γενικά τώρα σου. Με ποιο παράγοντα δεν έχεις, ποιο επιτηρεί? Γενικά στην νοοτροπία των ανθρώπων. Εντάξει. Ας πούμε στην εργασία τους. Ναι. Εντάξει, σίγουρα υπάρχει μια διαφορά. Τώρα θα μου πεις, δεν τους βάζεις να τους βάλει όλους,
Αλλά σίγουρα υπάρχει μια διαφορά ως προς την προσέγγιση, θα έλεγα πιο πολύ. Όχι δηλαδή ως προς το εργατικό δυναμικό από άποψη skills, αλλά ως προς την προσέγγιση. Νιώθω ότι οι Κύπροι, ας πούμε, είναι λίγο πιο άμεση σε ό,τι έχει να κάνει το πώς αντιλαμβάνονται τα πράγματα. Ενώ στην Ελλάδα, ας πούμε, θα δεις ότι υπάρχει μια πιο, πώς να πω τώρα, μια πιο σφαιρικότητα σε κάποια ζητήματα, σε κάποια θέματα. Αυτό μόνο έχω καταλάβει εγώ τουλάχιστον. Επιχειρηματικά, η νοοτροπία των επιχειρηματιών εδώ, σε σχέση με την νοοτροπία των επιχειρηματιών στην Ελλάδα, βλέπεις σημαντικές διαφορές? Ο επαγγελματισμός, ας το πούμε. Ναι, κατάλαβα. Δεν μπορώ να πω ότι έχει μεγάλη διαφορά τώρα, να είμαι ειλικρινής. Τουλάχιστον από προσωπική μου εμπειρία, νιώθω ότι είναι το ίδιο επίπεδο επαγγελματισμού και επίπεδου. Ίσως αυτό που έχω δει σε λίγες περιπτώσεις φυσικά είναι το ότι βλέπω τις εταιρείες στην Κύπρο που λειτουργούν περισσότερο με ευρωπαϊκά παύλα παγκόσμια πρότυπα παρότι στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα νιώθω ότι σε κάποια θέματα έχουμε μείνει πίσω. Ως προς το εργασιακό, ως προς το ωράριο, ως προς το. Ξέρεις, αυτό το κλασικό, το παλιό, με το βούρδουλα που λέμε, ας πούμε, στην κοντρική. Στην Κύπρο τους βλέπω λίγο πιο απελευθερωμένους με αυτό το παλιό σύστημα, το ότι πρέπει να τον έχεις τον εργαζόμενο έτσι, πρέπει να υπάρχει, ας πούμε, μια πίεση συνεχόμενη. Εντάξει, φυσικά αυτό είναι και στην εκάστοτε επιχείρηση και στην εκάστοτε εργοδότη, αλλά νιώθω ότι είναι πιο εξοικειωμένοι με πιο ευρωπαϊκές, παύλα παγκόσμιες πρακτικές. Νομίζω ότι σε αυτό βοηθάει και οι σπουδές που έχουν πολλοί Κύπροι, πάρα πολλούς Κύπριους, τελειώνουν το σχολείο και σπουδάζουν στο εξωτερικό. Οπότε έχουν και εικόνες. Ναι. Παίρνουν εικόνες, παίρνουν νοοτροπίες, δουλεύουν πολύ στο εξωτερικό για τα πρώτα χρόνια τους. Και αυτό και πολλές ιδέες, πολλά mindsets να φέρνουν πίσω στην Κύπρο. Νομίζω ότι σε ένα μεγάλο βαθμό είναι πιο εξοικειωμένοι οι Κύπροι από τους Έλληνες και πιο ανοιχτοί, αν θες, στο να φύγουν να πάρουν κάποιες εμπειρίες, είτε αυτό είναι εργασιακές, είτε σπουδές, είτε γενικότερα να φύγουν έξω. Νομίζω ότι στην Ελλάδα είμαστε λίγο πιο προσκολλημένοι στο safe zone μας. Φυσικά και στην Ελλάδα υπάρχει μεγάλο κύμα μεταναστών πλέον, έχουν φύγει πάντες, αλλά νιώθω ότι στην Κύπρο το έχουν πιο εύκολο. Απλά εδώ γυρνάνε και πίσω. Ναι, γιατί μπορούν να γυρίσουν. Γιατί βρίσκουν. Υπάρχει μια βοήθεια εδώ πέρα. Μια ευημερία καλύτερη στην Ελλάδα. Οπότε στην Ελλάδα μπορεί να φεύγουν, να βλέπουν άλλες νοοτροπίες και πρακτικές, αλλά το θέμα είναι ότι δύσκολα γυρνάνε πίσω. Οπότε οι Κύπροι φεύγοντας στο εξωτερικό να σπουδάσουν, δουλεύοντας εκεί, βλέπουν εικόνες, διάφορα μοντέλα, πώς κινούνται οι επιχειρήσεις στο εξωτερικό και τα φέρνουν και στην Κύπρο. Και οπότε αυτό στέκει που λες ότι έχουν περισσότερο τα ευρωπαϊκά πρότυπα. Ναι, και εγώ έτσι πιστεύω. Σε έναν βαθμό, όλη αυτή η μετάβαση που έχουν και η θελκτικότητα στο να βγουν έξω γενικότερα, νομίζω ότι όταν γυρνάνε πίσω θέλουν να φέρουν αυτά που είδαν έξω και να τα δοκιμάσουν σε έναν βαθμό και εκείνοι. Μιχάλη, πόσο δύσκολο είναι σε μια οικογενειακή επιχείρηση να συνεργάζονται? Εσύ φαντάζομαι είσαι μέσα, η γυναίκα σου. Ναι, εντάξει, είμαστε μια οικογενειακή επιχείρηση. Φυσικά, εντάξει, έχουμε επεκταθεί αρκετά τα τελευταία χρόνια. Έχουμε και υπαλλήλους μη οικογενειακούς, αλλά τους βλέπουμε πάρα πολύ στενά πλέον. Δεν υπάρχει αυτό το corporate, το ότι ξέρεις, υπάλληλος, εργαζόμενος και αυτά. Έχουμε μια πάρα πολύ καλή σχέση. Να σε διακόψω εδώ. Ναι. Το recruiting που κάναμε από την DART, πώς πάει? Πήγε εξαιρετικά. Οι υπάλληλους που βρήκαμε μέχρι στιγμής τουλάχιστον πάει πάρα πολύ ωραία. Πάει ομαλό transition και learning process γενικότερα. Θεωρώ ότι ήταν μια πολύ καλή επιλογή. Ξέρουμε πραγματικά. Οπότε ναι, υπάρχουν σίγουρα κάποια challenges και κάποιες δυσκολίες σε μια οικογενειακή επιχείρηση, αλλά θεωρώ ότι σε οποιαδήποτε επιχείρηση υπάρχουν. Νομίζω η λέξη κλειδί είναι το να μπορέσεις να θέσεις κάποια όρια. Ότι ξέρεις, εσύ κάνεις αυτό, εσύ κάνεις αυτό, εσύ κάνεις αυτό και δεν μπλέκεται το ένα στο πόδι του αλλού. Φυσικά υπάρχει πνευματικότητα, φυσικά υπάρχει μια συζήτηση εφόλησης ύλης, αλλά στο τέλος της ημέρας ο καθένας έχει τους ρόλους του και τις αρμοδιότητες του που πρέπει να είναι και ευδιάκριτοι. Αν αυτό το καταφέρει κάποιος, δεν έχει καμία διαφορά η οικογενειακή επιχείρηση των 5 ατόμων από την πολυεθνική των 1000. Μιχάλη, εσύ όταν ξεκίνησες, το όνειρό σου σαν νέος σπούδασες οικονομικά. Ποιος ήταν οι βλέψεις σου επιχειρηματικές, τι ήθελες να γίνεις? Μεγάλη συζήτηση. Τώρα αυτό το βλέπει η μάμα θα γελάει γιατί είχαμε μεγάλη κοντρά. Αλλά δεν είχα κάποια βλέψη συγκεκριμένη για να είμαι ειλικρινής. Αυτό που θυμάμαι χαρακτηριστικά είναι ότι μου άρεσε να είμαι έτσι μέρος μιας ομάδας και να πω ότι ξέρεις, θα είμαι κι εγώ σε
μια εταιρεία, μια επιχείρηση, έναν οργανισμό και θα αφήσω κι εγώ, ας πούμε, Το λιθαράκι σου. Ναι, θα κάνω κι εγώ κάτι, ας πούμε. Δεν είμαι απλά ένα 9 με 5 και έφυγα. Ότι θα κάνω κι εγώ κάτι παραπάνω. Θα μείνει, ας πούμε, η δουλειά μου, θα έχει ένα αντίκτυπο μεγαλύτερο. Αυτό είναι το dedication που λέμε των ανθρώπων και είτε είσαι εργαζόμενος είτε είσαι εργοδότης, είναι πάρα πολύ σημαντικό να βλέπεις την δουλειά σου έτσι, να θέλεις να την εξελίξεις, αυτό που λέει ο Μιχάλης, να βάλεις το λιθαράκι σου, να δημιουργήσεις κάτι, να κάνεις κάτι διαφορετικό από ό,τι προηγουμένως γινόταν. Είναι αυτό που πάει και τις επιχειρήσεις μπροστά. Είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό και αν με ρωτάς, επειδή είχαμε και τη συζήτηση με το αν ψάχναμε κι εμείς να στελεχώσουμε μια θέση εργασίας, είναι δύσκολο πια να βρεις κάποιον ο οποίος. Εντάξει, κανένας δεν πρέπει να το νιώθει αυτό που κάνει και να πει ότι ξέρεις, το βλέπω σαν δικό μου ή το βλέπω στο σπίτι μου, γιατί εντάξει, δεν είναι δικό του, δεν είναι σπίτι του. Αλλά είναι πολύ δύσκολο να βρεις έναν άνθρωπο ο οποίος να πει, σου βάζω κάποιες αρμοδιότητες, κάποιες ευθύνες και μπορείς να βασιστείς πάνω του και να ξέρεις ότι ξέρεις κάτι, θα πάει από το Α στο Β και μετά δεν θα μείνει εκεί. Θα πάει και από το Β στο Γ και από το Γ στο Δ και θα έχει μια εξέλιξη. Αυτή η εξέλιξη νομίζω σπανίζει, δηλαδή πλέον νομίζω από αυτό που τουλάχιστον εγώ βλέπω στις μέρες μας, όλοι ψάχνουν να κάνουν κάτι, να βολευτούν και μέχρι εκεί. Δεν θέλουν κάτι παραπάνω δηλαδή. Είναι κάπως σαν ευθυνόφοβοι σε έναν βαθμό. Συμφωνώ, αλλά θεωρώ ότι ο νούμερο ένα τρόπος για να εξελιχθεί ένας εργαζόμενος μέσα σε μια επιχείρηση είναι να δείξει αυτή τη δέσμευση, αυτή τη θέληση, αυτή την όρεξη να κάνει πράγματα παραπάνω από αυτά που του αναλογούν. Διότι αν δεν δώσεις στη ζωή, δεν θα πάρεις κιόλας και μην απαιτείς να πάρεις. Δώσε πρώτα να δει ο εργοδότης σου ότι του δίνεις πράγματα και μετά, αν δεν σου τα δώσει από μόνος του, να πας και να του χτυπήσεις την πόρτα και να πεις, ξέρεις τι, έκανα αυτό και αυτό και αυτό. Πρέπει να μου αυξήσεις το μισθό. Και αν δεν σου το κάνει, αν δεν σου. Ναι, καληνύχτα. Να φύγεις και να πας σε κάποια άλλη επιχείρηση που θα σε εκτιμήσουν αναλόγως. Ξέρετε, είναι και λίγο μαχαίρι αυτό, γιατί εδώ που τα λέμε, υπάρχει και το άλλο μάτι που λέει ότι όλα αυτά τα χρόνια υπάρχει και ένα εργασιακό burnout. Και υπάρχει και η άλλη μεριά του παράγοντα που λέει ότι όλα αυτά τα χρόνια οι επιχειρήσεις αρμέγανε σε έναν βαθμό τους υπαλλήλους και δεν ανταποκρινόταν και εκείνοι. Ήρθε η ώρα των εργαζομένων. Και ναι, οπότε το ακούω και το βλέπω και ειδικότερα από πιο νέους, τους 20χρονους τώρα, ας πούμε, οι οποίοι έχουν αυτό το burnout, δεν θέλουν να κάνουν πολλά, ρε παιδί μου. Δηλαδή, νιώθω ότι έχει περάσει αυτό το πρέπει να αποδείξω, πρέπει να κάνω. Θέλουν με το συντομότερο και γρηγορότερο τρόπο να φτάσουν ψηλά, να βάλουν λεφτά, να αναδειχτούν, χωρίς όμως να κουραστούν πολύ. Οπότε τώρα νομίζω υπάρχει και μια σύγκρουση. Να σου πω τι γίνεται πάνω σε αυτό το κομμάτι. Ναι. Αναφορικά με το burnout. Παλαιότερα οι άνθρωποι δουλεύαν πολύ περισσότερες ώρες. Έτσι. Είχαν όμως σωματική κούραση. Που η σωματική κούραση σηκώνεται, μπορείς να την κουβαλήσεις. Η ψυχολογική και η κούραση του νου, εκείνη είναι πολύ πιο δύσκολη. Διότι πλέον υπάρχει μεγάλη απόσπαση προσοχής από τα social media. Υπάρχει αυτό το άγχος της καθημερινότητας, τα βλέπεις την επιτυχία δίπλα σου και σου χτυπάει την πόρτα. Κάνεις scroll. Όλο αυτό σε δημιουργεί ένα στρες. Από την άλλη όμως να πούμε και ότι όταν κάποιος δούλευε και έπαιρνε ένα χι-μισθό, κατάφερνε να αγοράσει ή να απολαύσει πολύ περισσότερα πράγματα σε σχέση με τώρα. Γιατί οι μισθοί πλέον και το κόστος ζωής πλέον δεν συμβαδίζουν τόσο πολύ όσο γινόταν στο παρελθόν. Οπότε βλέπουμε, ας πούμε, και τον εργαζόμενο να δουλεύει και παραπάνω ώρες από το ωράριό του και να μην καταφέρνει εν τέλει να κάνει τα βασικά. Ναι. Οπότε και αυτό δημιουργεί λίγο μια δυσαρέσκεια στον κόσμο και γι' αυτό ίσως έχουν αλλάξει και οι νοοτροπίες. Σίγουρα, και αυτό που είπες πριν, Δημήτρη, με τα social media είναι καθοριστικός παράγοντας. Ιδίως στην καραντίνα και εδώ βλέπουμε ότι έχουν ξεπεταχθεί όλοι αυτοί οι γκουρού που όλοι δείχνουν, ας πούμε, αυτό το γρήγορο τρόπο ζωής, lifestyle, που βγάλε λεφτά, κάνε αυτό, κάνε εκείνο. Όπου τις πλήσεις φορές είναι για ένα ψέμα. Το θέμα είναι ότι έχει αντίκτυπο, γιατί δείχνουν κάτι ψεύτικο και παρακινούν με μια γενιά ανθρώπων νέων. Ενώ η σκληρή δουλειά είναι στην ουσία το πραγματικό dedication που πρέπει να δείξει κάποιος, είναι το αποτέλεσμα που θα πάρεις και είναι η πραγματικότητα πάντων. Δηλαδή αυτό που φέρνει στα social media δεν είναι το πραγματικό. Πλήσεις φορές. Μιχάλη, δεν θα σε κουράσουμε άλλο. Θέλουμε όμως, όπως κάνουμε σε όλους τους καλεσμένους, να σου κάνουμε 4 ερωτήσεις. Αμέ, όσοι θέλετε. Βασική προϋπόθεση είναι να απαντήσεις μονολεκτικά. Σούπερ. Δημήτρη, θες να ξεκινήσεις? Να ξεκινήσω, ναι. Θέλουμε να μας πεις τον αγαπημένο σου επιχειρηματία. Θα μπορούσε να είναι από οπουδήποτε. Το αγαπημένο επιχειρηματία, αυτό είναι δύσκολο.
Γιατί δεν έχω επικοινωνία αγαπημένου. Steve Jobs. Όχι, όχι, δεν πάω καν εκεί σε αυτά. Elon Musk. Όχι, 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 όχι. Κάτι πιο υγιεινό. Ο Νάσης. Θα μπορούσα να πω τον Νάση γιατί ήταν αυτοδημιούργητο. Και μόνο γι' αυτό. Για κανένα λόγο. Ωραία, σου κάνω εγώ μια πιο δύσκολη ερώτηση. Σουβλάκι ή καλαμάκι? Εξαρτάται για ποιο πράγμα μιλάς όμως. Τυλιχτό ή όχι. Το σουβλάκι. Σουβλάκι είναι ένα. Εγώ να σου πω πίτα. Πίτα, οκ. Εννοείται. Αγαπημένο νησί στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει άλλο ρε παιδιά, είναι το νησί στην Ελλάδα. Εμείς ξέρουμε ότι Ρε παιδιά, Κέρκυρα, δεν υπάρχει άλλο νησί στην Ελλάδα. Άμα δεν μπαινεύει στο σπίτι, θα μέσα Θα σε πλακώσει, εντάξει. Κέρκυρα είναι όμορφο νησί όπως και να το κάνεις. Αγία Νάπα ή Πρωταράς? Δεν να πω. Αγία Νάπα. Α, μας κάνει πρώτα. Εσύ που είσαι και οικογενειάρχης. Επειδή λέω και γυναίκα, όχι εντάξει. Όχι, Πρωταράς γιατί έχει πολύ ωραία Να το θάλασσα. κόψουμε. Έχει τις... Πρωταράς λόγω θαλασσών. Ο Πρωταράς και είναι και έχει και μεγαλύτερη ηρεμία, θεωρώ. Εντάξει, πιο ήσυχα ξενοδοχεία, εστιατόρια, θάλασσας, ναι, είναι πιο κοντά σήμερα πλέον. Μιχάλη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ, ρε παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες. Ευχόμαστε χρυσές και καλές δουλειές στην καλά κι MPF εσείς. Brass, έτσι, Σωστά. που δραστηριοποιείται πλέον εδώ στην Κύπρο και στη Λάρνακα Ναι, και ναι. συντόμως να ανοίξει και τα νέα της γραφεία. Σωστά, έχουμε αγοράσει καινούριο χώρο το οποίο ανακαινίζεται πλέον και σύντομα πιστεύω να είμαστε εκεί να χαρούν και εμείς στον καινούριο χώρο μας. Ευχόμαστε ό,τι καλύτερο. Να είστε καλά, παιδιά. Να είστε Καλές καλά. δουλειές.